κάπως δύσκολη. Όχι, λίγο τα ανέβαινα. Περίεργη. Είμαι λίγο ξύμισα με μανούρα. Κοίταξε, επειδή... Λοιπόν, είμαστε... να ξεκινήσουμε με τις προβλέψεις. Αχ, τι ωραίο look που έχεις. Κούκλα. Λιτσάκι μου γλυκό, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Καλώς. Τι έγινε. Τίποτα, τον κοιτάζω και θέλω να του πω. Περίμενε λιγάκι. Να του τα πεις όλα. Σήμερα, παιδιά, πόσο έχουμε. Σήμερα... 29. Και 31 ο μήνας, βέβαια. Και 31. Και θέλω να πω ότι λίγο πολύ έχουμε όλοι τα νεύρα μας, γι' αυτό μην στεναχωριέσαι. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε και το διαγωνισμό της Φαγκαντόρο, όπως έχουμε δημοσιεύσει εδώ. Οπότε περιμένετε λίγο μετά για να δούμε ποιος θα πάρει τα 30 αγούρια, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά. 30 θα δώσουμε. 30, πολλά, πολύ ωραία. Και την Παρασκευή για τον άλλο διαγωνισμό της Avanstar. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σήμερα εγώ θα ήθελα να σας πω ότι ενώ η Σελήνη είναι στο Σκορπιό και μας δημιουργεί λίγο περίεργα συναισθήματα, σε λίγο περνάει στον Τοξότη σε λίγη ώρα και θα είναι πάρα πολύ ωραία ημέρα με τρεις πλανήτες στον Τοξότη. Θα θέλουμε να βγούμε, να χαρούμε, να διασκεδάσουμε. Βρέχει βέβαια, αλλά τέλος πάντων τραγουδώντας τη βροχή πρέπει να το κάνουμε. Όμως η όψη αυτή που γίνεται προς το τέλος του μήνα δείχνει μια σκληρή, να βρω έτσι λέξεις να μην είναι τόσο δύσκολες, μια σκληρή όψη είναι αυτή, η οποία θα φανεί μέχρι τις 2 του μηνός και από τώρα περίπου αρχίζει να διαφαίνεται, δηλαδή οι εντάσεις που μπορεί να παρατηρηθούν ίσως να έχουν μια σκληρότητα, προσοχή, ατυχήματα, κρυολογήματα, αυτό είναι ως τις 2 του μηνός, αλλά επειδή συνήθως αρχίζει λίγο πιο μπροστά, γι' αυτό σας το λέω από σήμερα. Σήμερα ο ήλιος συναντά τον Ερμή, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να γίνουν συζητήσεις με πρόσωπα κύρους. Ας προσέξουμε να μην είμαστε λίγο ή πολύ υποκειμενικοί. Γιατί συνήθως το δίκιο νομίζουμε ότι είναι πάντοτε δικό μας. Ο άλλος δεν έχει καθόλου μέρος από το δίκιο. Προσοχή λοιπόν σε υποκειμενικές συζητήσεις, παρά το γεγονός ότι ειδικά μετά το μεσημέρι τα πράγματα είναι ιδιαίτερα καλά. Τώρα, αυτοί που πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα είναι γενικά οι κρύοι και το πώς θα αντιμετωπίσουν θέματα, ειδικά αν είστε γεννημένοι γύρω στις 9 Απριλίου. Κρυολογήματα, μικροατυχήματα, αυτό θα γίνει μέχρι τις 2 του μηνός, όχι ότι θα γίνει οπωσδήποτε. Υπάρχει μία τάση, ο σοφός κυβερνάει τα άστρα, επομένως ρίξτε λιγάκι τους τόνους. Άλλοι που πρέπει να προσέχουν είναι καρκίνοι γύρω στις 14 του μηνός που είναι γεννημένοι λίγο πριν, λίγο μετά, ζυγοί που είναι γεννημένοι γύρω στις 15, και εγώκεροι που είναι γεννημένοι γύρω στις 12. Όπως είπαμε, όλο αυτό μπορούμε να το ξεπεράσουμε, είναι για 2-3 μέρες. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι η μέρα είναι αρκετά καλή για να κάνετε, να βάλετε στόχους, να δείτε πού θα πάτε το Σαββατοκύριακο. Είναι μια ευχάριστη σελήνη, ειδικά μετά το μεσημέρι, προσέχοντας λίγο την υποκειμενική σκέψη. Έτσι λοιπόν, για εσάς τα κρυάρια που είστε γεννημένα, συγγνώμη, τα κρυαράκια μας. Τα κρυαράκια είναι λίγο περίεργα αυτόν τον καιρό. Αν είστε όμως γεννημένα το πρώτο δεκαήμερο, δηλαδή το Μάρτιο, έχετε μία συζήτηση η οποία είναι σημαντική, είτε είναι με φίλους, είτε είναι σε συλλογική δουλειά, είτε είναι με πρόσωπα κύρους, προσπαθήστε να είστε αντικειμενικοί όσο γίνεται. Μετά το μεσημέρι τα πράγματα είναι ιδιαίτερα καλά, δύο πλανήτες σας βοηθούν. Η Αφροδίτη κοντεύει να φύγει από το ζώδιό σας. Αυτό σημαίνει ότι εσείς των τελευταίων ημερών, παρά το γεγονός ότι έχετε αρκετά επαγγελματικά θέματα να συζητήσετε, υπάρχουν δίπλα σας άνθρωποι οι οποίοι σας αγαπούν. Γενικά μπορεί να προγραμματίσετε ταξίδια, να έχετε μια γνωριμία η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και η οποία είναι θετική για την περίοδο αυτή. Βεβαίως όλες αυτές τις μέρες, είτε το λέμε κάθε μέρα είτε όχι, θα πρέπει γενικά να προσέχετε. Αντίθετα, θα μπορούσα να πω, εσείς του Απριλίου μπορείτε να κάνετε μια συζήτηση η οποία είναι πολύ σημαντική και η οποία θα σας φέρει κοντά σε αγαπημένα πρόσωπα. Οι Ταύροι μας, αυτό τον καιρό που ήταν η Σελήνη απέναντι από το ζώδιο... Οι Ταύροι δεν κοιμούνται, οι Ταύροι. Δεν κοιμούνται, ναι, η Σελήνη απέναντι από το ζώδιο τους τους έκανε λίγο, να είναι λίγο φορτισμένοι. Τα μικρά παιδάκια ενδεχομένως να έχουν κρυφούς φόβους. Αυτός ο Άρης που είναι στο προηγούμενο από σας ζώδιο μπορεί να σημαίνει παρασκήνιο, μπορεί να σημαίνει κρυφή φόβη
και ίσως τα παιδάκια το δέχονται. Μετά το μεσημέρι θα δείτε ότι θα είναι πολύ καλύτερα. Mm. Και θα σου πω το εξής, ότι τα παιδάκια τα οποία τώρα δεν κοιμούνται, από τις 14 Φεβρουαρίου και μετά, και για ένα μήνα θα δείτε ότι θα και για 1,5 μήνα, θα δείτε ότι θα γίνουν πολύ πιο δημιουργικά, δυνατά, αλλά και επιθετικά. Δηλαδή, όταν ο Άρης περάσει στο δικό του ζώδιο, τότε θα δείξουν τον Ταυρίσιο απέμεινε Φέη. Λοιπόν, σήμερα μετά το μεσημέρι θα είναι πολύ... Βεβαίως, η θέση αυτή, για να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, η θέση αυτή όταν έρθει εδώ ο Άρης στον Ταύρο από 14 Φεβρουαρίου, επειδή θα κάνει και μια πολύ καλή όψη με τον Κρόνο, σημαίνει ότι πολλοί Ταύροι μπορείτε να καταφέρετε πάρα πολλά, ενώ αυτό τον καιρό μπορεί να είστε αγχωμένοι ή ακόμα και υποκειμενικοί. Σήμερα η όψη αυτή που γίνεται, ειδικά αν είστε γεννημένοι τον Απρίλιο, ενδεχομένως να βλέπετε τα πράγματα κάτω από την δική σας σκοπιά και αυτό δεν βολεύει για συνεργασίες. Μετά το μεσημέρι βεβαίως ασχοληθείτε με ένα οικονομικό θέμα το οποίο είναι σημαντικό και το οποίο θα αποδώσει. Θυμηθείτε ότι αυτόν τον καιρό η συναισθηματική σας ζωή δεν είναι τόσο καλή. Αντίθετα, από 4 Φεβρουαρίου και μετά που η Αφροδίτη θα πάει στον Εγώκερο, είναι μια πολύ ωραία θέση. Προς το παρόν θα το νιώσετε εσείς που είστε γεννημένοι τις πρώτες μέρες, έτσι θα έχετε επαφές με ανθρώπους που βρίσκονται μακριά. Η συναισθηματική σας ζωή θα είναι ιδιαίτερα καλή, προσπαθήστε να επωφεληθείτε. Για τους διδύμους είναι μια σημαντικότατη μέρα για να κάνετε μια συζήτηση με πρόσωπα Κύρους, ανοίγονται νέοι δρόμοι για σας. Προσέχετε τις φιλίες σας που έχουν σχέση με τα οικονομικά, ενδεχομένως να υπάρξει ένα ρήγμα ως το τέλος του μήνα. Ενώ αντίθετα από σήμερα τα πράγματα είναι πολύ πιο καλά για σχέσεις και συνεργασίες. Από 4 του μηνός και μετά τα οικονομικά θα πάρουν μια νέα τροπή, τώρα υπάρχουν πολλά βάρη τα οποία σας εκνευρίζουν. Από 4 του μηνός τα πράγματα θα είναι ιδιαίτερα καλά και θα αποφασίσετε τι θα κάνετε με τη συναισθηματική σας ζωή. Τα καρκινάκια των πρώτων ημερών είναι αρκετά ήρεμα αυτόν τον καιρό, δεν έχετε θέματα να επιλύσετε, αντίθετα μπορεί να έχετε σκέψεις οι οποίες είναι για το μέλλον και οι οποίες είναι πολύ... έχετε μια φαντασία η οποία οργιάζει, αν είστε καλλιτέχνες, αν είστε ερωτευμένοι, ακόμα και πλατωνικά μπορεί να βρείτε το άλλο σας μισό. Μόνο αν είστε γεννημένοι, όπως είπαμε, μετά τις 14 του μηνός, για αρκετές μέρες θα πρέπει να προσέχετε γενικά τι κάνετε με τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες, αλλά και με την επαγγελματική σας ζωή. Δεν αποκλείεται να υπάρξει ένα ρήγμα. Το τονίζω από τώρα αυτές, παρά το γεγονός ότι λέμε ότι είναι στις 2 του μηνός, είναι αρκετές μέρες, όμως από τώρα δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για μία ένταση αρκετά μεγάλη, την οποία πρέπει να προσέξετε. Αυτό θα το δούμε και σε παγκόσμιο επίπεδο, να παίρνει μία... να παίρνουν οι διαμάχες μία πολύ έντονη χρειά. Χρειάζονται λοιπόν προσοχή αυτές τις μέρες. Τα λιοντάρια μας σήμερα μπορούν να συζητήσουν με πρόσωπα νεαρότερα για σχέσεις ή συνεργασίες. Μετά το μεσημέρι τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα και για την προσωπική του ζωή και για την επαγγελματική. Εάν πρόκειται να κάνετε ένα ταξίδι, εσείς που είστε γεννημένοι προς